Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι για το Roblox. Θέλω να σας δείξω καταρχάς τι background έχω και αυτό, θέλω να σας δείξω τι background έχω. Περιμένετε λίγο. Κοιτάξτε τα background. Να σας πω κάτι, δεν έχω τόσα λίγα billion επειδή και billion και δεν έχω trillion, επειδή μόλις τώρα το έσβησα κατά λάθος στο Roblox, ενώ είχα παλιά και Strawberry Elephant. Εντάξει, το ξέρω πως μερικοί δεν θα με πιστέψετε, αλλά αλήθεια το είχα. Και τώρα έχω αυτά τα background εδώ και 3 μέρες και το έσβησα, αλλά εδώ και 3 μέρες έχω αυτά τα background. Πιστεύω είναι καλά για εδώ και 3 μέρες να έχω 113 billion, 114. Αυτό. Εδώ έχω το Giraffa Galestre σε Diamond, Lavaca Preze Presente σε Secret, κανονικό δηλαδή. New My Present Secret, κανονικό. Τριπλό Τραλίτος έχω κανονικό. Last Τραλίτας έχω κανονικό. Bombito Barito Bombito κανονικό και 25 κανονικό. Εδώ είναι αυτές οι βλακίες που με δείχνει κάθε φορά. Κάτι βλακίες εδώ. Έχω κάνει 3 τέτοια, 3 πώς λέγονται, 3 rebirth. Και γι' αυτό έχω και τόσα λίγα, και αυτός είναι και ο λόγος που έχω τόσα λίγα billion. Αυτά τα τέτοια τα είχα και από πριν, μερικά πούλησα, είχα και ναύτη. Είχα και... δεν θυμάμαι λίγο πως λέγεται, περιμένετε. Είχα και τον Άι Βασίλη νομίζω, δεν θυμάμαι όμως πως λέγεται. Είχα και Σαντέο Rainbow, αλλά το πούλησα, όχι δεν το πούλησα δηλαδή, ξέχασα να δώσω στον φίλο μου τον Σαντέο και τον έκανα μαζί του Rebirth. Είναι λίγο αστείο. Αυτά είναι τα background μου, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Εδώ με δείχνει αυτές τις βλάκιες. Αναρωτιέμαι εσείς πόσα φεστιβαλάκι μπλοκ έχετε πάρει, έτσι δωράκια, lucky block. Εγώ γιατί έχω πάρει γύρω στα 10. Τα 2, δηλαδή γύρω στα 12, τα 2 δεν τα πήρα, αλλά δεν όχι δεν τα πήρα, δεν μου τα έβγαλε. Μόλις έδωσα τα γλυφιτζούρια δεν μου τα έβγαλε. Και ένα περίεργο δεν μου τα έβγαλε. Και λέω γιατί δεν μου τα βγάζει. Και τώρα λίγο σταμάτησα να τα κάνω. Ήταν το τελευταίο και γι' αυτό έχω και 200 κάτι, 251 γλυφιτζούρια. Να δω λίγο κάτι, γιατί νομίζω, έλα δεν μπορώ να πάρω. Ήθελα να πάρω αυτό το Lost Jolly Compilaciones, αλλά δεν έχει. Και αναγκαστικά τώρα θα περιμένω να βγάλει. Μ' αρέσει που έχει μόνο Jolly Jolly Sahur και Ginger Gerat.
Πώς λέγεται. Α, έχω αυτό. Α, περιμένετε, πήρα και κάτι άλλο. Από εδώ το βγάλει. Από εδώ. Λογικά θα είναι open, ωραία, για να δούμε τι θα τύχουμε. Ας μακάρι να τύχουμε κάτι καλό. Εντάξει, δεν είναι και κάτι wow. Είναι και καλό και όχι. Δεν ενθουσιάστηκα δηλαδή. Πόσο έχετε πάρει εσείς? Και αυτό ήταν στο σημερινό μας βίντεο για σήμερα. Γεια σας.